Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο μου στο YouTube. Είμαι ο Νικόλας και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα κρυπτονομίσματα, για το Bitcoin και το Blockchain. Ας ξεκινήσουμε λέγοντας ότι τα κρυπτονομίσματα είναι μια μορφή ψηφιακού νομίσματος. Δεν είναι ούτε ευρώ, δεν είναι ούτε δολάρια, δεν μπορείς να τα βρεις σε τράπεζες. Είναι κάτι ξεχωριστό, είναι κάτι το οποίο βρίσκεται μόνο στο ίντερνετ και μόνο εκεί μπορείς να το παράξεις. Να πούμε ότι ξεκίνησε 3 συγκεκριμένα Ιανουαρίου 2009 με το Bitcoin. Το Bitcoin είναι το μεγαλύτερο κρυπτονόμισμα αυτή τη στιγμή στην αγορά και η αξία του είναι πάρα πολύ μεγάλη. Είναι λοιπόν ένα πάρα πολύ μεγάλο επίτευγμα, είναι το μεγαλύτερο κρυπτονόμισμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή έξω και νομίζω που θα υπάρχει και στο μέλλον, γιατί όπως είπαμε είναι το πρώτο που βγήκε ποτέ. Τώρα να πούμε κάποια χαρακτηριστικά των κρυπτονομισμάτων. Δεν υπάρχει επιβεβαίωση των συναλλαγών, δηλαδή δεν θα πάρεις κάποιο έγγραφο το οποίο θα σου λέει ότι ο τάδε χρήστης, ας πούμε, έχει πάρει το τάδε ποσό. Αυτό σημαίνει ότι ουσιαστικά δεν είναι και απαραίτητα νόμιμο. Η χρήση και όλες οι συναλλαγές γίνονται ανώνυμα, δηλαδή άμα εγώ πάω και δώσω ένα bitcoin σε κάποιον, δεν θα γραφεί το όνομά μου, δηλαδή δεν θα πει το σύστημα, το blockchain, ότι ο Νικόλας έδωσε το τάδε ποσό στον τάδε. Είμαι ανώνυμος, δηλαδή ο Α έδωσε ένα ποσό στον Β. Υπάρχει δυνατότητα χρήσης συναλλαγών οπουδήποτε και οποτεδήποτε. Δηλαδή, μπορώ εγώ να στείλω σε οποιονδήποτε, οποιοδήποτε ποσό θέλω εγώ, οποτεδήποτε. Δηλαδή, μπορώ εγώ να στείλω τώρα σε κάποιον ένα ποσό πάρα πολύ γρήγορα, χωρίς να υπάρχει η μείωση αυτού του ποσού και χωρίς να υπάρχει η πολύ μεγάλη καθυστέρηση που συνήθως υπάρχει αν θέλω εγώ να στείλω 50 ευρώ, γιατί θα του φτάσουν σίγουρα 45 ή 40, δεν υπάρχει καμία δέσμευση ποσού και δεν μεσολαβούν μόνο εγώ και ο παραλήπτης. Τώρα, το απόθεμα των κρυπτονομισμάτων γίνεται γνωστό. Δεν είναι τίποτα κρυφό, όλα είναι στον αέρα, όλα μπορείς να τα δεις αυτή τη στιγμή και οποιαδήποτε στιγμή. Μπορείς να δεις οποιοσδήποτε χρήστης πόσα χρήματα σε bitcoins έχει. Αν δηλαδή πας στη σελίδα των bitcoins, σίγουρα θα δεις πόσα bitcoins υπάρχουν στο σύνολο αυτή τη στιγμή και πόσα χρήματα έχει ο κάθε χρήστης. Δεν βλέπεις το όνομά του που είναι ανώνυμος, αλλά βλέπεις το χρηματικό του ποσό. Επίσης, οποιοσδήποτε μπορεί να συμμετέχει στην έκδοσή του. Δεν υπάρχει κανένας που θα σου πει, ας πούμε, το bitcoin ότι δεν διαθέτει στις προδιαγραφές για να βγάλεις νόμισμα ή για να βγάλεις το bitcoin. Αυτό εδώ δεν υπάρχει. Ό,τι καταλαβαίνουμε είναι κάτι το οποίο μπορώ και εγώ να βγάλω χρήματα, μπορείς και εσύ, μπορεί να βγάλει και ένας που είναι 5 χρονών και ένας που είναι 100 χρονών. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός, δεν υπάρχει καμία παγίδα όσον αφορά τις προδιαγραφές που πρέπει να έχει κάποιος για να βγάλει χρήματα. Και κάτι τελευταίο, γίνονται συνεχώς βελτιώσεις. Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλά ελαττώματα τα οποία σίγουρα στο μέλλον θα βελτιωθούν και σίγουρα θα βελτιωθεί και το νόμισμα. Τώρα, πάμε να μιλήσουμε για το blockchain. Το blockchain είναι ένας κατάλογος στον οποίο γράφονται όλοι οι χρήστες οι οποίοι έχουν δώσει χρήματα σε κάποιον με χρονολογική σειρά, δηλαδή ξεκίνησε από το 2009, από την πρώτη συναλλαγή και ακόμη και σήμερα γράφονται μέσα όλες οι συναλλαγές που γίνονται με κρυπτονομίσματα. Το πώς είναι αυτός ο κατάλογος? Αρχικά υπάρχει το όνομα του χρήστη, όχι το πραγματικό του όνομα, το όνομα username. Έπειτα υπάρχει η ημερομηνία και η ώρα στην οποία έγινε η συναλλαγή και τέλος υπάρχει ένας κωδικός, ένας πολύ μεγάλος κωδικός, αριθμοί, σε 0 και 1 σε διαδικό σύστημα δηλαδή, το οποίο παραπέμπει στην προηγούμενη συναλλαγή. Για να το πούμε κάπως με διαφορετικά λόγια, είναι σαν ένα puzzle στο οποίο όλοι οι χρήστες μπορούν να δουν όλους τους υπόλοιπους. Δεν είναι τίποτα κρυφό. Θα μιλήσουμε για την αξία του bitcoin. Ας ξεκινήσουμε το 2009 που η αξία του ήταν πάρα πολύ μικρή, ήταν κάτι cents το ευρώ να φανταστείτε, και σήμερα έχει φτάσει, όχι σήμερα, νομίζω το Δεκέμβριο του 2017 έφτασε ακόμη και σε τιμή 20.000 δολαρίων. Τώρα η τιμή του βρίσκεται στις 13.000 με 13.500 δολάρια και στο μέλλον σίγουρα υπάρχει και είναι με υπογραφή αυτό το πράγμα σίγουρο ότι η τιμή του θα γίνει πολύ μεγαλύτερη ακόμα, θα ξεπεράσει και τις 20.000 δολάρια
Σίγουρα τουλάχιστον νομίζω στον επόμενο χρόνο, αφού να φανταστείτε από το 2017, στο 2017 ξεκίνησε με $1.000 και έφτασε τις 20.000. Φανταστείτε δηλαδή το 2018 που σίγουρα περισσότεροι χρήστες θα κάνουν κρυπτονομίσματα, πόσο πολύ θα ανέβει και θα εκτοξευτεί η τιμή του. Φανταστείτε ότι κάποιος ο οποίος μπορούσε να ξεκινήσει το 2014 από τότε που βγήκε ή το 2009 ακόμα, τώρα αν είχε ξεκινήσει από τότε, πόσα bitcoins θα έχει αυτή τη στιγμή και πόσα χρήματα θα μπορούσε να είχε στην κατοχή του τώρα. Θα μπορούσε να ήταν εκατομμυρίουχος αν είχε απλά και μόνο 100 bitcoin, που είναι κάτι, ας το πούμε, ελάχιστο. Αυτή τη στιγμή είναι πολύ δύσκολο να βγάλεις bitcoin. Ένα bitcoin δηλαδή μπορεί να χρειαστεί ακόμη και μήνες και χρόνια για να το βγάλεις. Μην νομίζετε δηλαδή ότι εκείνη τη στιγμή που είχε $20.000 είναι πάρα πολύ εύκολο να τα βγάλεις τα 20.000. Όχι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγάλεις ένα bitcoin, αφού να φανταστείτε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν 0,00001 bitcoin, ας πούμε. Που καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο και θέλει πάρα πολύ χρόνο για να μπορέσεις να βγάλεις ένα ικανοποιητικό ποσό σε bitcoin. Για να μην τα πολυλογώ πάρα πολύ, δεν θα σας πω όλα τα πράγματα τα οποία γνωρίζω. Έκανα απλά μια εισαγωγή. Η τελευταία ερώτηση που θέλω να απαντήσω για να κλείσω και σιγά σιγά το βίντεο είναι το πώς μπορεί κάποιος να βγάλει κρυπτονομίσματα. Μεγάλη προϋπόθεση για να βγάλεις κρυπτονομίσματα είναι να έχεις το Bitcoin Wallet, το οποίο μπορείς να το βρεις είτε στο διαδίκτυο είτε να κατεβάσεις την εφαρμογή Bitcoin Wallet. Είναι ένα λοιπόν πορτοφόλι. Είναι ένα πορτοφόλι που μέσα βάζεις τα χρήματα που έχεις σε Bitcoin. Μπορείς οποιαδήποτε στιγμή να πας και να τα βγάλεις, αν έχεις εννοείται κάποιο σαν ATM το οποίο βγάζει Bitcoin. Αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει και στην Ελλάδα ένα, δεν θυμάμαι ακριβώς που είναι η περιοχή του, αλλά υπάρχει ένα εκδοτήριο Bitcoin. Και σίγουρα στο μέλλον θα υπάρχουν και άλλα, γιατί νομίζω ότι το Bitcoin είναι η εξέλιξη των χρημάτων και η εξέλιξη γενικά όλης της οικονομίας στο μέλλον. Τώρα, κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει να το έχετε στο νου σας πριν ξεκινήσετε να κάνετε, να βγάλετε χρήματα, κρυπτονομίσματα ή να κάνετε λογαριασμό σε οποιοδήποτε Steam ή Bitcoin ή οτιδήποτε BitShares, πρέπει οπωσδήποτε όλους τους κωδικούς οι οποίοι σας δίνονται να τους αποθηκεύετε και να τους έχετε σε ένα ασφαλές μέρος. Άμα θέλετε να πάτε στο μέλλον να βγάλετε τα χρήματα, πρέπει οπωσδήποτε να έχετε τον κωδικό τον οποίο σας έχει δοθεί. Μπορεί να είναι μεγάλος, μπορεί να είναι πιο μικρός, δεν γνωρίζω ακριβώς το πόσο μεγάλος είναι. Εγώ, ας πούμε, που είχα Steam, ο κωδικός ήταν περίπου 30 ψηφία, οπότε πρέπει να τον έχετε οπωσδήποτε αποθηκευμένο, αλλιώς χάσετε όλη σας τη δουλειά και όλο σας το χρόνο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Στο επόμενο βίντεο θα σας μιλήσω για το Steam και για την εμπειρία μου σε αυτό και έτσι εύκολα tips που μπορώ να σας δώσω για να μπορέσετε εσείς να βγάλετε πιο γρήγορα και πιο εύκολα αρκετά Steam δολάρια, τα οποία μπορείτε να μεταφράσετε σε Bitcoin που μεταφράζονται σε χρήματα και σε δολάρια. Κάντε thumbs up στο βίντεο αν σας άρεσε, subscribe στο κανάλι γιατί έρχονται πολύ ωραία και ενδιαφέροντα βίντεο για τεχνολογία και comment τι θα θέλετε να παρακολουθήσετε σε αυτό το κύκλο της τεχνολογία και γενικά στο κανάλι μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, γεια σας! Γιατί? Τρίτη παράγωγες.